Αν σου αρέσει μια μοτοσυκλέτα με βροχή, οι πιθανότητες είναι να σου αρέσει γενικώς. Περάσαμε μια ολόκληρη μέρα με το νέο Hypermotard σε δρόμο και πίστα και δυστυχώς με βροχή. Αν είχαμε στεγνή την πίστα στη διάθεσή μας, όπως τη χάρηκε ο Ιταλός αναβάτης εξέλιξης στην Ducati την προηγούμενη μέρα, τότε θα μπορούσαμε να διασκεδάσουμε περισσότερο με το Hypermotard. Ιδιαίτερα τώρα που η νέα έκδοση έχει περισσότερα κυβικά και τα οποία ήρθαν για να βελτιώσουν συγκεκριμένα πράγματα που είχαμε θίξει και στη δοκιμή του 821 σε παλιότερο τεύχος μοτό. Η νέα αύξηση κυβισμού βελτιώνει τη ροπή, κυρίως στις χαμηλές στροφές, και έτσι μπορείς να το χαρίσεις με κάθε τρόπο. Η αύξηση κυβισμού για τα Hypermotard ήταν ίσως αυτό που χρειαζόταν για να φτάσουν έπειτα από σχεδόν 10 χρόνια ζωής να βρουν μια ισορροπημένη ταυτότητα. Από την ημέρα που παρουσιάστηκε το πρώτο Hypermotard έχουν υπάρξει νεότερες εκδόσεις με μικρότερο κυβισμό που σιγά σιγά αυξάνεται και πάλι, όπως τώρα με το 939. Το πρώτο Hyper είχε περισσότερα από 1000 κυβικά, αλλά ήταν ελαφρύτερο από το σημερινό 939 τη στιγμή που είχε και λιγότερα άλογα. Ήταν τότε μια δύσκολη μοτοσυκλέτα για καθημερινή χρήση και αρκετά απαιτητική στην πίστα. Λίγοι ήταν όσοι μπορούσαν να κυνηγήσουν εκείνον τον συγκεκριμένο ρυθμό στην πίστα, κατά τον οποίο η μοτοσυκλέτα φανέρωνε τα πλεονεκτήματά της. Ενώ σε καθημερινή χρήση η άκαπτη συμπεριφορά της κούραζε γρήγορα τους περισσότερους αναβάτες. Και όπως συνήθως συμβαίνει στις μοτοσυκλέτες, για αυτούς ακριβώς τους λόγους, εκείνο το πρώτο Hypermotard απέκτησε φήμη και κοινό, ώστε λίγο αργότερα να γίνει μια κατηγορία από μόνο του. Ταυτόχρονα με την περίοδο αυξομοίωσης του κυβισμού, η Ducati είχε τη σωστή σκέψη, όπως αποδείχτηκε, να στηριχτεί επάνω στο Hypermotard, δημιουργώντας νέα μοντέλα όπως το λίγο τουριστικό, λίγο πιο καθημερινό Hyperstrada, σχηματίζοντας έτσι μια οικογένεια μέσα στην γκάμα. Όταν τους ακολούθησε κατά απόδοση και ανταγωνισμός, όπως η MV Agusta με Rivale και Stradale, τα Hypermotard έγιναν και ξεχωριστή κατηγορία μοτοσυκλετών και όχι απλά μια οικογένεια μέσα στην Ducati. Όλη αυτή η μακρά πορεία μας φέρνει πλέον στο Hypermotard 939 που έχει την ίδια μέγιστη υποδύναμη με το απερχόμενο 821, αλλά πιο γεμάτη απόκριση σε όλες τις στροφές και για πρώτη φορά η ροπή του είναι τόσο κοντά στο 1100. Ελάχιστα βαρύτερο από το 821, με μικρότερο μεταξώνιο και επανασχεδιασμένο παντού, το Hypermotard 939 των 937 κυβικών μας υποσχέθηκε ότι θα είναι το πιο διασκεδαστικό και συνάμα ευκολοδίγητο Hyper που έχει φτιαχτεί ως τώρα. Η μικρή απόκλιση της ονομασίας από τον πραγματικό κυβισμό ήταν σκέψη του τμήματος marketing που αναγνώρισε πως εξαιτίας της Panigale ο κόσμος έχει αρχίσει να περιμένει τον αριθμό 9 στην ονομασία του Ducati, όπως ακριβώς και το κόκκινο χρώμα. Η βασική διαφορά της έκδοσης SP με αυτό το χαρακτηριστικό κόκκινο χρώμα είναι οι αναρτήσεις της Onlys που φοράει μπρος και πίσω, όταν η βασική έκδοση έχει καγιάμπα πυρούνι και πίσω Jackson Mortiser. Από εκεί και πέρα η Ducati έπραξε σωστά και δεν άλλαξε σχεδόν καθόλου τη συνολική εμφάνιση. Βάσει έρευνας που πραγματοποίησαν ανάμεσα στους προηγούμενους ιδιοκτήτες, η εμφάνιση στο Hypermotard δεν έπρεπε να αλλάξει καθόλου και πραγματικά η Ducati έκανε ό,τι μπορούσε ώστε η νέα έκδοση να φαίνεται ανανεωμένη, χωρίς όμως να τη διαφοροποιήσουν, κρατώντας βασικά στοιχεία που υπάρχουν ακόμα και τώρα από το τελείως διαφορετική σχεδίαση Hypermotard 1100. Οι αλλαγές της έκδοσης SP της χαρίζουν και 3 κιλά βάρους συνολικά από τη βασική έκδοση, με την Ducati να ανακοινώνει 178 κιλά όταν το Hyperstrada είναι κενό και 201 γεμάτο. Ο κινητήρας μόνος του ζυγίζει 63,5 κιλά, που είναι ένα καλό νούμερο για δικύλινδρο που αποτελεί μέρος του πλαισίου και καταφέρει να κρύψει μερικούς μηχανικούς θορύβους. Για παράδειγμα, τα 62 κιλά που ζυγίζει ο 1190 της KTM είναι πιο εντυπωσιακό νούμερο λόγω απόδοσης, παρά τους μηχανικούς θορύβους που υπάρχουν εξαιτίας της οικονομίας κιλών. Το χωροδοχτείο από μόνο του, χωρίς το υποπλαίσιο, ζυγίζει 9,5 κιλά και είναι ίδιο με το 821, πέρα από τις διαφορετικές βάσεις στήριξης του κινητήρα και τα σημεία ενός με το υποπλαίσιο. Εδώ, σε αυτό το σημείο, κρύβεται και το μυστικό του Hypermotard για την ταυτόχρονα καλή συμπεριφορά σε δρόμο και πίστα. Προς το παρόν, βέβαια, εμείς ανακαλύπταμε τις επιτόπου μανούβρες, τρέχοντας να κρυφτούμε από το χαλάζι ενώ ετοιμαζόμασταν να βγούμε στην πίστα. Προβλέποντας τον καιρό, οι μηχανικοί της Ducati είχαν τοποθετήσει Pirelli Diablo Competition Rain στα Hypermotard, τα οποία είχαν κρατήσει ζεστά με κουβέρτες. Τα αγωνιστικά βρόχινα ελαστικά κάνουν εκπληκτική δουλειά, αλλά δεν γίνεται να τα βάλουμε τον πάγο. Οπότε αναγκαστικά περιμένουμε ένα παράθυρο βροχής μέσα στο χαλάζι για να καταφέρουμε να οδηγήσουμε. Μετά από μια μικρή αναμονή και λίγο πριν κρυώσουν τελείως τα ελαστικά, βγαίνουμε στη φαρδιά πίστα που συχνά χρησιμοποιείται για αγώνες αυτοκινήτων. Γρήγορες στροφές και βροχή
Δεν είναι το καλύτερο για να ευχαριστηθείς μια supermotar μοτοσυκλέτα, αλλά τώρα το 939 έχει τη δύναμή του παντού απλωμένη και καλύτερη οροποίηση σε σύγκριση με το προηγούμενο 821, από την αρχή του στροφόμετρου μέχρι και τις 6.000 στροφές. Σε συνδυασμό με έναν εκπληκτικό κοφτή που κρατά σταθερό τον γκάζι στο μέγιστο επιτρεπόμενο όριο και δεν παίζει ούτε 100-200 στροφές, το 939 μας επιτρέπει να μην αλλάξουμε σχέση στο κυβότιο σε ένα εισάκι που κανονικά θα την είχαμε δει, εξοικονομώντας με αυτόν τον τρόπο λίγα δέκατα. Αντίστοιχα, τα φρένα είναι αρκετά προοδευτικά και το πυρήνι της όλης σου επιτρέπει να γνωρίζεις τα όρια του εμπρός τροχού, οπότε στο τέλος μιας κατηφορικής ευθείας που οδηγεί σε φουρκέτα, το Hypermotar μπορεί να φρενάρει με τετάρτη βάζοντας πρώτη με πολύ καλό έλεγχο. Δεν είναι δύσκολο για μια εταιρεία να φτιάξει ένα σύνολο που να έχει σταθερότητα στην ευθεία ή στις συνθήκες μιας πίστας. Εξίσου εύκολο είναι να φτιάξει κανείς μια ευέλικτη μοτοσυκλέτα για βόλτες επαρχιακούς. Το δύσκολο όμως είναι να τα συνδυάσει όλα αυτά και να συμβαίνουν ταυτόχρονα. Όσο το οδηγούμε στον δρόμο, το νέο Hypermotar δείχνει ότι έχει διατηρήσει την ευελιξία του 821 τη στιγμή που κουνά στο τιμόνι με 150-160 χιλιόμετρα και αυτό μένει βιδωμένο στην ευθεία. Εκείνο που δεν έχουν καταφέρει να φτιάξουν, και είναι παραδοσιακό για ιταλικό δικύλινδρο, είναι η απόκριση του γκαζιού στις χαμηλές ταχύτητες. Μπορεί εσύ να κρατάς τον δεξί σου καρπό τελείως ακίνητο, αλλά το γκάζι δεν ακολουθεί το παράδειγμά σου. Και αν αυτό είναι ένα θέμα που βελτίωσαν με αναβάθμιση του Multistrada, εσύ εξακολουθείς να έχεις πρόβλημα απόκριση στο Hypermotar όταν κινείσαι λίγα χιλιόμετρα. Τελικά, η Ducati έφτιαξε μια supermotar που να μπορείς να την απολαύσεις παντού και με μεγάλο εύρος χρήσης. Με εξαίρεση την απόκριση του γκαζιού, είναι διασκεδαστική για βόλτες επαρχιακούς και ικανή στην πίστα. Κάθεσαι άνετα στη σέλα της και πλέον με μικρότερο μεταξώνιο και μεγαλύτερη ροπή το παιχνίδι γίνεται πιο εύκολο και συχνότερο. Το Hypermotar 939 είναι μια σοβαρή μοτοσυκλέτα με την οποία όμως μπορείς να παίζεις καθημερινά.